Δηλαδή είναι μία συζήτηση με έναν αγανακτισμένο νέο για τις επαναστάσεις. Αυτός μιλάει σε μένα για την επανάσταση που θα γκρέμιζε τα πάντα και θα άλλαζε την κοινωνία και τούτο και εκείνο. Λέτε ναι δηλαδή, ναι στην επανάσταση. Προσέξτε, ναι, αλλά σε ποια επανάσταση. Στην αλλαγή δομής, αυτό σημαίνει επανάσταση. Αλλαγή δομής μιας ναι, κατάστασης. Αλλά καμία επανάσταση δεν άλλαξε δομές. Καμία επανάσταση δεν έχει εξυγχρονίσει μια κοινωνία. Καμία επανάσταση δεν πέτυχε. Η Γαλλική Επανάσταση έκανε όλα αυτά τα υπέροχα πράγματα. Ξέρετε πότε εφαρμόστηκαν τα πράγματα που διακήρυξε η Γαλλική Επανάσταση 170 χρόνια μετά. Θέλω να πω ότι μετά την Επανάσταση ήρθε ο Ναπολέον και μετά ήρθαν οι Βουρβόνοι και η Παλινόρθωση. Και ο Ναπολέον ο Τρίτος, ο ηλίθιος. Κάτι θέλει να μας πει ο κύριος Δήμος. Ναι, μετά τη Ρωσική Επανάσταση. Δεν είναι καλό. Μετά την Οκτωβριανή Επανάσταση ήρθε ο Στάλιν. Ναι. Οι λοιπόν, περισσότερες επανάστασεις κατέληξαν σε λουκτρό αίματος. Ακριβώς και σε αντίδραση. Λοιπόν. Επανάσταση.